μπορείς να καταλάβεις ότι δουλεύω? Γιατί δεν έμεις ολοήμερο? Θες να με διώξεις από τη δουλειά μου? Πονούσε η κοιλιά μου. Ακόμα πονάω. Πάλι τα ίδια. Τίποτα δεν έχεις. Τίποτα. Γιατί φωνάζετε? Από έξω ακούγεστε. Δεν αντέχω πια την κρίνια σας. Μιλάς κι εσύ που είσαι μόνο δουλειά. Καφενείο βόλτα. Μη φωνάζετε. Δεν αντέχω πια. Δεν αντέχω. Μόνο βάρος σας είμαι. Μόνο ένα βάρος. Έλα κορίτσι μου, κάθεστε εδώ. Ακόμα πονάς, καρδούλα μου? Όχι μαμά, ο πόνος μου περνάει σιγά σιγά. Έφυγες και από τη δουλειά σου. Τι λες κορίτσι μου, τίποτα δεν είναι πάνω από σένα. Ούτε δουλειά, ούτε λεφτά. Μόνο εσύ να είσαι καλά. Χρυσάνθη, τι έπαθε το παιδί? Κοριτσάκι μου, είσαι καλά? Ηρέμησε, παπά. Ένας μονόκυλος ήταν. Πάει πέρασε. Έκανε μετό και τώρα όλα καλά. Να πάμε στον γιατρό, μήπως είναι ίωση? Πήγαμε, όλα καλά. Θα ξεκουραστεί λίγο και θα κάνει μια προσεγμένη διατροφή. Μπαμπά, έφυγες και εσύ από τη δουλειά σου. Γιατί, αφού δεν χρειαζόταν. Τι λες κορίτσι μου, ποιος υπολογίζει δουλειά και αφεντικό όταν πρόκειται για το παιδί του? Είμαι τόσο τυχερή. Η φροντίδα και η αγάπη σας είναι το καλύτερο φάρμακο όλου του κόσμου. Μαμά, πεινάω. Μαμά, πεινάω. Έχει φασόλια στην κουζίνα, πήγαινε να φας. Φασόλια θα φάει το παιδί. Η κοιλιά της πονάει, φτιάξε κάτι άλλο. Βεβαίως, ο αφέντης δίνει για τα γη στη δούλα. Και τα φασόλια να κοιτάξω, Άσε, θα το φτιάξω εγώ. Καμαρώστε το Master Chef. Πότε έκανες εσύ κάτι για το παιδί? Άσε, θα φτιάξω εγώ μια ελαφριά σούπα. Κι ας είμαι ψόφια στην κούραση. Να πάμε το παιδί στο γιατρό. Μήπως είναι κάτι σημαντικό? Όταν τρώει τις αηδίες, τα πατατάκια και τα γαριδάκια, δεν θα πονάει η κοιλιά της, Φυσικό είναι. Τι σούπα θα σας φτιάξω, έλα, λέγε. Τίποτα δεν θέλω πια. Τίποτα, δεν πεινάω πια. Έλα αγάπη μου, σου έφτιαξα μια σουπίτσα. Σήκω να φας. Μου σχομυρίζει. Σε ευχαριστώ, μαμά. Πόσο με φροντίζεις. Αν θέλεις και τίποτα άλλο να μας το πεις, Όχι, μπαμπά. Μια χαρά είμαι τώρα. Αγγελική, είσαι καλά? Μην ανησυχείς, αδελφή σου είναι μια χαρά τώρα. Δεν σε βρήκα στο σχολείο και μετά έμαθα ότι ήρθε και σε πήρε η μαμά. Ανησύχησα τόσο. Τι να κάνω για σένα, πες μου. Τίποτα. Ηρέμησε. Μια χαρά είμαι τώρα. Αυτοί οι άνθρωποι δίπλα μας δεν σταματάνε να φωνάζουν. Για όνομα του Θεού δεν σέβονται τίποτα. Το κοριτσάκι τους πάει στο σχολείο μας στην πρώτη τάξη. Ναι, το ξέρω. Είναι μόνο του το διαλύματα. Δεν παίζει με κανένα. Δεν μιλάει, δεν παίζει και είναι συνέχεια μελαγχολικό. Προσπαθήσαμε να το πλησιάσουμε, αλλά είναι απόμακρο, σαν να φοβάται. Θεέ μου, δεν το πιστεύω. Δεν σταματάνε με τίποτα. Το κακόμοιρο το κορίτσι. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Το λυπάμαι. Ναι, μαμά. Πρέπει να το βοηθήσουμε. Μπαμπά, πρέπει να βρούμε μια λύση. Ναι, αλλά τι μπορούμε να κάνουμε εμείς? Να ειδοποιήσουμε την αστυνομία. Τι θέλετε, να έρθουν τα κανάλια και να ζητάνε συνεντεύξεις? Δεν θέλω να ανακατευτούμε. Στο κάτω-κάτω θα κάνει κάποιος άλλος, όχι εμείς. Ιάκωβε, όλοι έτσι λένε. Και όλοι φοβούνται και όλοι αδιαφορούν. Ναι, ο ίδιος. Ευχαριστώ. Τι, δεν κατάλαβα κύριε. Τα λεφτά για να πάει η κόρη μου στην Αθήνα θα πληρώσω εγώ. Δεν νομίζω. Ευχαριστώ. Γεια σας. Τι έγινε, ποια έξοδα? Η κόρη σου κέρδισε το πρώτο βραβείο στη ζωγραφική, στο σχολείο της. Το πρώτο βραβείο! Θεέ μου, δεν το πιστεύω. Ζήτω, είμαι τόσο χαρούμενη. Πού θα γίνει η βράβευση, θα πάω στην Αθήνα? Αχ, είμαι τόσο ευτυχισμένη. Μην βιάζεσαι. Δεν θα πας στην Αθήνα. Δεν δίνω εγώ τσάμπα λεφτά για ανόητους διαγωνισμούς. Η κόρη μου θα πάει στην Αθήνα. Η κόρη μου είναι πρώτη. Τότε να βρεις εσύ τα λεφτά, ψώνιο. Το μόνο που θες να κάνεις είναι να το παίζεις κυρία στις φίλες σου και στον κόσμο.
Το παιδί δεν θα πάει στην Αθήνα, κατάλαβε το. Θα πάει, ό,τι κι αν λες. Σταματήστε, σταματήστε. Ούτε ένα μπράβο δεν μου είπατε. Ποτέ δεν μου λέτε. Κρατήστε τα λεφτά σας. Δεν θέλω να πάω στην Αθήνα πια. Δεν θέλω. Μπα, το κινητό σου χτυπάει. Παρακαλώ. Ναι, μάλιστα, ο ίδιος. Πώς, η κόρη μου. Πού, στην Αθήνα. Ναι, φυσικά και θα έρθουμε. Όλοι μαζί για να παραλάβουμε το βραβείο. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Τι έγινε, Ιάκωβε, ποιο βραβείο? Οι κόρες μας, Χρυσάνθη, πήραν το πρώτο βραβείο σε εκείνο το πανελλήνιο διαγωνισμό μουσικής που συμμετείχαν. Οι στίχοι μου βραβεύτηκαν. Η μουσική μου, δεν το πιστεύω. Κορίτσια μου, μπράβο! Συγχαρητήρια, κορίτσια μου. Για άλλη μια φορά μας κάνατε περήφανος. Τι κορίτσια έχω εγώ. Θα πάμε οικογενειακώς όλοι μαζί στην Αθήνα. Μα αφού τα έξοδα είναι πάρα πολλά. Και εσείς ζορίζεστε με αυτή την οικονομική κρίση. Μη σας νοιάζει, κορίτσια, εμείς θα τα βολέψουμε. Η μητέρα σας έχει δίκιο. Αρκεί να είστε εσείς γερές και ευτυχισμένες. Μαμά, ακούς, τα πράγματα χειροτερεύουν δίπλα. Να μπορούσα να γκρεμίσω αυτό το τοίχο, να πάρω αυτό το κορίτσι. Δεν το πιστεύω. Αυτό που περνάει αυτό το κοριτσάκι είναι απάνθρωπο. Αυτό δεν το θέλει ούτε ο Θεός. Αρκετά. Θα καλέσω την αστυνομία. Πρέπει να λάβει τέλος το μαρτύριο αυτού του κοριτσιού. Καλησπέρα σας. Είστε ο κύριος Καραμητρόπουλος. Μάλιστα. Εσείς και η σύζυγός σας θα με ακολουθήσετε στο τμήμα. Έχει γίνει επώνυμη καταγγελία εναντίον σας. Γιατί, τι κάναμε, κάναμε κανένα έγκλημα. Καθημερινά εγκληματείτε στην ψυχή του παιδιού σας. Τι βλακίες είναι αυτές. Και ποια είσαι εσύ? Είμαι κοινωνική λειτουργός. Θα αναλάβω εγώ το παιδί. Εσείς από ό,τι φαίνεται δεν σταθήκατε κανεί να εξασφαλίσετε μια ήρεμη και οικογενειακή ζωή στο παιδί σας. Δεν καταλαβαίνω. Πού θα μείνει το παιδί μας? Θα καταλάβετε στο τμήμα. Εκεί θα λυθούν όλες οι απορίες σας. Μα το παιδί, τι θα γίνει το παιδί μας, πού θα πάει? Τώρα το σκεφτήκατε το παιδί σας, μήπως είναι αργά? Πού θα μείνει? Το παιδί βρίσκεται στα κατάλληλα χέρια. Ο νόμος πρέπει να εφαρμοστεί. Προχωρήστε παρακαλώ. Κορίτσι μου, έλα κοντά μου. Από εδώ και πέρα, για κάποιο καιρό, θα ζεις μαζί μας, σε ένα μεγάλο σπίτι, μαζί με άλλα παιδιά. Και οι γονείς σου θα πάνε σε ένα σχολείο για να μάθουν να γίνουν καλοί γονείς. Γιατί από ό,τι φαίνεται, δεν πήγαν ποτέ σε αυτό το σχολείο. Και τι θα γίνει με το βραβείο μου? Θα πάω στην Αθήνα, θα το παραλάβω? Ναι, κορίτσι μου, γιατί κάθε παιδική ψυχή έχει δικαίωμα σε αυτή τη ζωή.